Συνάντηση και με πρώην υποψηφίους βουλευτές του κόμματος, καθώς και με άλλους φίλους και συνεργάτες από τη συμπρωτεύουσα και από τις γύρω περιοχές. Ο πρόεδρος της Τελείας, Απόστολος Γκλέτσος, επισκέφθηκε τις Σέρρες, όπου και είχε συνάντηση με πρώην υποψήφιους βουλευτές του κόμματος, καθώς και άλλους φίλους και συνεργάτες από τη συμπρωτεύουσα και τις γύρω περιοχές. Η συνάντηση πραγματοποιήθηκε σε γνωστό ξενοδοχείο της Κοιλάδας των Αγίων Αναργύρων. Εμείς ξεκινήσαμε την Τελεία, ξεκινήσαμε σαν αυτοκινητικό κίνημα. Δεν είμαστε επαγγελματίες όταν ξεκινήσαμε πολιτική. Δηλαδή δεν θα γινόμασταν έτσι κι αλλιώς, δεν κατεβαίναμε για τον Δήμο μια παρέα που ξεκινήσαμε έτσι κι αλλιώς. Απλά δεν θα πω η ανάγκη γιατί θα θέλει αυτολογήσω. Η συγκυρία το έκανε να χρειαστεί, βλέποντας ένα μηχανή του Δήμου, κάποιοι να πούνε πάμε μήπως και κάνουμε κάτι καλύτερο εμείς. Έμανα εμένα μπροστά γιατί δεν ήμουν γνωστότερος από την τηλεόραση, υποδέχτηκα. Αδερφώσαμε μέσα σε 3,5 χρόνια έναν Δήμο ο οποίος ήταν μηχανής, όπως τον είπα, να σας δώσω τώρα οικονομικά στοιχεία γιατί πραγματικά να σας κουράζω. Να φανταστείτε ένα θα πω, μαύρη τρύπα 3.400. Αποδίδουμε τα πρώτα 3,5 χρόνια ένα Δήμο να μην χρωστάει, ένα Δήμο να πληρώνει τα δάνειά του, ένα Δήμο από 0 μελέτες που είχε για το ΕΣΠΑ να παίρνει 30 εκατομμύρια ΕΣΠΑ, ήδη τα 12 έχουν γίνει έργα και φτάνουμε σε ένα 68% από την πρώτη θητεία. Παράλληλα, βλέπουμε ένα μεγάλο κενό και στην γενική κατάσταση της χώρας, στην γενική κυβέρνηση και στην κεντρική πολιτική σκηνή. Και αποφασίζουμε αυθόρμητα, αλλά όχι επιπόλαια, να κάνουμε και ένα κίνημα αντίστοιχο. Φτιάχνουμε λοιπόν την Τελεία, να ονοματίζουμε Τελεία, γιατί αυτό ακριβώς οραματιζόμασταν τότε, να σταματήσει όλο το κακό. Ο Απόστολος Γκλέτσος βρέθηκε στις Σέρρες το απόγευμα του Σαββάτου, στο πλαίσιο περιοδείας του στη Βόρεια Ελλάδα. Μίλησε αρχικά για το τι πρεσβεύει το κόμμα, αλλά και για τους στόχους που θέτει. Σε εμάς θα βρουν μια οικογένεια, γιατί εμείς είμαστε μια οικογένεια, είμαστε ένα φιλοσοφικό κίνημα στην πράξη, η Τελεία, και μια μεγάλη οικογένεια, οι οποίοι με ανιδιοτέλεια θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία να πάνε την κοινωνία λίγο πιο μπροστά, όλη μαζί την κοινωνία. Ξέρουμε ότι δεν θέλουμε να αλλάξουμε όλη την κοινωνία ή να κάνουμε τους πλούσιους φτωχούς ή τους φτωχούς πλούσιους προς Θεού. Απλά θέλουμε να αποκτήσουν όλοι αξιοπρέπεια, δουλειά, πρόσβαση σε οτιδήποτε ανθρώπινο υπάρχει το 2015. Αυτή είναι η αγωνία μας και αυτά είναι τα ιδανικά μας. Στη συνάντηση στις Σέρρες το παρόν έδωσαν και εκπρόσωποι ενώσεων και συλλόγων, εκφράζοντας τους προβληματισμούς του ο καθένας για τον κλάδο που εκπροσωπεί. Πληροφορώ ότι πάνω από 220 άτομα θα βγουν στην ανεργία. Τόσο προσωπικό έχουν 4 κεντρικές καφετέριες που ξέρουν. Δεν υπάρχει ούτε εργοστάσιο στις Σέρρες εκτός από την Κρυφή, σε τόσο προσωπικό. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να μας επισκεφτεί στο νομό μας, στο νομό των Σερών, ο πρόεδρος της Τελείας, ο Απόστολος ο Γκλέτσος. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δείξει θετικά δείγματα γραφής ως επαγγελματίας καλλιτέχνης, αλλά και ως δήμαρχος Κιλίδος, ο οποίος επανεκλέγει με ποσοστό πάνω από 68%. Νομίζω ένα ποσοστό ρεκόρ. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια δυναμική όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο, αλλά και σε εθνικό. Ας μην ξεχνάμε ότι το ποσοστό που πήραμε πανελλαδικά ήταν της τάξης του 1,77%. Αυτό σημαίνει ότι είναι περίπου δηλαδή στους 109.500 ψήφους. Αυτό σημαίνει μια δυναμική που μας δίνει το δικαίωμα και να είμαστε πολύ αισιόδοξοι ότι την επόμενη φορά θα είμαστε στη Βουλή. Θα πιάσουμε το πολυπόθητο του 3%. Κύριε Μαντελόπουλου, ο πρόεδρος προηγουμένως μίλησε ότι όλοι οι υποψήφοι θα είναι επαγγελματίες. Όλοι θα έχουν ένσημο. Πόσο σημαντικό είναι στην πολιτική μας ζωή αυτό? Αυτό είναι βασικό. Γιατί για να λύσεις των αρωνών τα προβλήματα πρέπει να τα έχεις ζήσει ο ίδιος. Έτσι. Όλοι εμείς, ειδικά εγώ που είμαι ένας επαγγελματίας, έχω κάνει τα ένσημά μου, έχω δει τη ρίζα του προβλήματος από την αρχή και πιστεύω ότι άνθρωποι τέτοιοι χρειάζονται και όχι οι επαγγελματίες πολιτικοί οι οποίοι πηγαίνουν από το ένα κόμμα στο άλλο για να υπάρχουν στην πολιτική απλά. Και βλέπεις ότι ένα κόμμα το οποίο ξεφουσκώνει, όπως είναι κάποια κόμματα, να μην ονομάζω, πηγαίνουν στα άλλα τα οποία νομίζω
νομίζουν ότι είναι στην εξουσία. Εμείς αυτά τα πράγματα δεν τα θέλουμε. Αλλάζουμε τελείως.